Θες να βγεις έξω? Μα Ραπουνζέλ, είσαι τόσο αγνή και χαϊδεμένη. Ένα ζουζουνάκι τόσο δα. Ξέρεις γιατί ζεις εδώ κλεισμένη? Το ξέρω, αλλά... Άντε μπράβο, μικρή μου αγαπημένη. Το ξέρα πως θα θέλεις μια μέρα μόνη σου να ανοίξεις τα φτερά σου. Όχι δα. Μα εμπιστέψου τη μαμά σου. Ξέρει η μαμά. Ξέρει η μαμά. Άκου τι σου λέει. Έξω σκούρα θα τα βρεις. Ξέρει η μαμά. Πάντα κάτι φταίει κι όλα παν στραβά. Θα δεις άνθρωποι κακοί, δέντρα σαρκοφάγα, πείνα φωνική, χαμός, μα έντομα φρικτά, κτίνια ανθρωποφάγα. Φτάνει, θα με πιάσει τρέλα. Ξέρει η μαμά, θα σε προστατεύσει. Άκουσε μια συμβουλή. Ας το δράμα, come to mama. Ξέρω τι θες. Άκου τη μαμά, πριν το μετανιώσεις, μόνη σου μην πας εκεί. Έξω στη ζωή θα τα θαλασσώσεις, θα σε φάνε ζωντανή. Πας φιριφιρί, να βρεις τον πελά σου, είσαι ακόμα ένα παιδί. Θα καταστραφείς, έλα στα καλά σου. Εμπιστέψου τη μαμά σου. Ξέρει η μαμά, σε καταλαβαίνει. Κράτα αυτή τη συμβουλή.